aspettare il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, oh mai, domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno e il giorno muore e la notte porterà l'incertezza del domani, chissà, chissà. Basta un desiderio solo a non farti riposare. È una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, oh mai, domani chi lo sa. Quel che sarà. Γιατί τέτοια μούτρα, παρακαλώ? Γιατί μαμά απέτυχα ως διευθύντρια ειδήσεων. Όχι και απέτυχες. Αυτή τη στιγμή έχεις στο δελτίο σου τους δύο δημοφιλέστερους δημοσιογράφους στην Ελλάδα. Τον άντρα σου και τον Αθανασιάδη. Τι άλλο θέλεις? Αυτό είναι το θέμα. Δύο βεντέτες δεν χωράνε στο ίδιο κανάλι. Αγάπη να υπάρχει και χίλιοι καλοί χωράνε. Δεν υπάρχει και τόση πολύ αγάπη. Είμαστε στα μαχαίρια με το Γιάννη για αυτό το θέμα. Γιατί? Μαμά, γιατί εγώ συμφώνησα να προσληφθεί ο Αθανασιάδης. Καλά, δεν το θυμάσαι, αμνησία έχεις πάθει. Εσύ απλώς συμφώνησες. Η πρόταση ήταν του Πρόεδρου. Μη μου το θυμίσεις τώρα τον Πρόεδρο, είμαι έξαλλη και με αυτόν. Μόλις χθες υπέγραψε ο Αθανασιάδης με το κανάλι, θέλει σήμερα άρον-άρον να τον βγάλουμε στο δελτίο ειδήσεων, να χτυπήσουμε ακροαματικότητα. Είναι αυτή τη στιγμή εδώ ο Αθανασιάδης? Ναι, δίπλα είναι, στο γραφείο του Γιάννη. Τον έβαλα μαζί έτσι για να τον περιποιηθώ. Είναι δίπλα και δεν μου το λες τόση ώρα? Γιατί, τι θα κάνεις? Πάω να του υποβάλω τα σέβη μου. Κύριε Αθανασιάδη, χάρηκα πολύ για την γνωριμία. Και εγώ επίσης, κυρία Ραγιά. Ήλθα να παρακολουθήσω το πρώτο σας δελτίο στο κανάλι μας. Ξέρετε, εκτός από μητέρα της Άννας, είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο και μεγάλη θαυμάστριά σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δικιά μας η ευχαρίστηση που σας πήραμε από το αντίπαλο κανάλι. Είσαστε τόσο ταλαντούχος. Είχετε έναν τρόπο να λέτε τις ειδήσεις. Ό,τι μπορώ κάνω. Μπορείτε πολλά. Και οι πιο άσχημες ειδήσεις, όταν τις λέτε εσείς, φαίνονται ωραίες. Τώρα υπερβάλλετε. Δεν υπερβάλλω καθόλου. Ακόμα και αυτό το μιτσατάκι τον γλυκαίνετε με τον τρόπο σας. Θα σκίσει σήμερα ο Θανασιάδης στο δελτίο. Το σακάκι που φοράει το είδατε? Καταπληκτικό, Γιατί το παντελόν? Δεν φαίνεται το παντελόνι στο δελτίο, Βαλεντίνη. Ναι, αλλά είναι ωραίο. Σιγά, βρε παιδάκι μου, πια πώς κάνεις έτσι? Γιατί, Φούλη, εσένα δεν σ' αρέσει? Δεν τρελαίνομαι κιόλας. Συχάθηκε η γάτα τα ψάρια. Γι' αυτό μόλις άκουσες ότι θα έρθει ο Αθανασιάδης μου σημειοστολίστηκες. Καινούργιος συνεργάτης είναι. Έβαλα κι εγώ κάτι έτσι καλό πάνω μου να τον υποδεχτώ. Εξάλλου η Άννα με έχει επιφορτήσει εμένα να τον ξεναγήσω στο στούντιο. Α, ωραία, θα έρθω κι εγώ. Δεν κατάλαβες, δεν έχεις να πας πουθενά. Εγώ είμαι γραμματεύς της Άννας, εγώ θα τον ξεναγήσω. Εσύ να κάτσεις τα αυγά σου. Θα έρθω και δεν θα μιλάω. Δεν θα έρθεις. Όσο και να μαλώνετε, μόνο εγώ θα τον ξεμοναχιάσω όταν θα τον βάψω. Κάθε μέρα από τα χέρια μου θα περνάει στο μακιγιάζ. Ωχ, κορίτσι, ησυχία γιατί έρχεται ο Σωτηρόπουλος. Γεια σας, κορίτσια. Γεια σας, κύριε Σωτηρόπουλο. Γεια σας, Γιάννη. Γεια σας. Μάλλον μπήκα σε λάθος γραφείο. Όχι, αυτό είναι το γραφείο σας. Αυτό. Ναι, θα μοιραστούμε το χώρο. Α, Δεν το ξέρατε? δεν με ειδοποίησα. Φαντάστηκα ότι θα σας το είχαν πει. Δεν το θεώρησαν απαραίτητο. Συγγνώμη κιόλας που πήρα την πρωτοβουλία, μήπως θα θέλατε αυτή τη μεριά. Μην ενοχλείστε. Καλή, τι ωραία που το φτιάξατε εδώ μέσα. Γιάννη. Καλό είναι. Πω, τι ωραίο γραφείο και τι ωραία καρέκλα, εργονομική. Γιάννη, να πάρεις κι εσύ μια τέτοια. Ναι, θα παραγγείλω 2-3 από Δευτέρα. Καλά, εγώ για σένα το λέω, γιατί είναι πάρα πολύ καλές αυτές. Είναι ανατομικές. Τέλος πάντων, βλέπω ότι ενοχλώ να φύγω. Κύριε Αθανασιάδη, δεν μου λέτε τι θα λέγατε για μια ξενάγηση στο πλατό? Να σας δείξω και τα καμαρίνια. Για πού το βάλατε? Πάμε κάτω στο πλατό να ξεναγήσω τον κύριο Αθανασιάδη. Α, ωραία, θα έρθω κι εγώ. Δεν κατάλαβες, Βαλεντίνη, εσύ έχεις δουλειά. Γιατί εσύ δεν έχεις, δεν πρέπει εσύ να κάνεις την αλληλογραφία της κυρίας Ραγιά? Εσύ τα έστειλες στα φαξ. Αν είναι έτσι, κορίτσια, μην ενοχλείστε, κάντε τη δουλειά σας. Όχι, δεν με ενοχλείτε καθόλου. Εξάλλου, εγώ τα έστειλα τα φαξ, αυτή δεν έχει κάνει την αλληλογραφία ακόμη. Λοιπόν, πάμε. Δεν μου λες,
Μέχρι πού θα το φτάσει το πράγμα για να ευχαριστηθείς? Δεν σε καταλαβαίνω, ποιο πράγμα. Καλά, δεν σου φτάνει που μου φόρεσε καπέλο τον Αθανασιάδη στο δελτίο? Μου τον έβαλες και μέσα στο γραφείο να τον βλέπω τον καμαρώνω? Ποιο σου είπε να τον καμαρώνεις? Μα εγώ δεν μπορώ να τον βλέπω. Βάλε ένα παραβάν. Ανά! Τι είναι? Άνοιξε τη μοτορόλα, γίνεται φασαρία στα προπήλαια. Νίκο! Νίκο! Έλα, μ' ακούς? Τι γίνεται εκεί? Οι φοιτητές έχουν μαζευτεί στα προπήλαια. Σε λίγο ξεκινάει η πορεία προς τη Μητροπόλεως. Πολλοί είναι, πώς είναι? 800 περίπου. Τι γίνεται, πώς τα βλέπεις, θα πέσει ξύλο? Δεν νομίζω. Τα πράγματα είναι ήσυχα. Αστυνομία δεν έχει. Είναι κάμποση, αλλά παρακολουθούν από μακριά. Τι διάλογο δεν θα βγάλουμε είδηση σήμερα. Οι φοιτητές δεν τους προκαλούν. Όχι. Και τι κάνουνε, κάθονται, τι ξενέρωτοι άνθρωποι. Νίκο! Νίκο, έλα, πάρε όταν έχεις νεότερα. Άντε, γεια! Τέταρτη θα μπει η είδηση. Μην το λες, μέχρι τις 8 θα δούμε. Με θες τίποτα άλλο? Μα δεν μου απάντησες αυτό που σε ρώτησα. Γιατί έβαλες το γραφείο του Αθανασιάδη στο γραφείο μου? Δεν το έβαλα εγώ. Το έβαλε αυτός με δική του πρωτοβουλία? Ούτε. Και τι έγινε, πήγε το γραφείο από μόνο του? Αυτά τα θέματα τα φροντίζει η Φούλη. Αυτό είναι το κοντρόλ μας. Βαλεντίνη, μη λες περιτά, δεν ξέρει ο άνθρωπος από κανάλια. Ξέρει και παραξέρει. Φούλη, γιατί το λες αυτό, για να με μειώσεις? Δεν ξέρω εγώ αν ξέρει ο κύριος Αθανασιάδης. Από κοριτσάκι σας θαύμαζα στις ειδήσεις. Δεν είμαι και τόσο μεγάλος. Θέλω να πω, έχω κάποια χρόνια στις ειδήσεις, αλλά όχι και τόσα πολλά. Είδες τι έκανες τώρα, τον πρόσβαλες τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος είναι και δεν είναι 40. Εγώ το κάνω 35. Εγώ τον κάνω 30. Εγώ το κάνω 28. Εγώ τον κάνω. Καλά είπαμε, μικρό δείχνω, αλλά δεν είμαι και κανένας έφηβος. Μα τι λέτε τώρα. Εσείς είστε ένας αιώνιος έφηβος. Και εγώ το ίδιο νομίζω. Και στο κάτω-κάτω, ρε Γιάννη, τι να τον κάνω τον Αθανασιάδη, να τον πετάξω στο δρόμο? Ναι! Τώρα αυτό το προτείνεις ως λύση? Όχι, αλλά δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα καλύτερο. Έλα στη θέση μου, ρε Γιάννη. Πρώτος δημοσιογράφος είναι και ο Αθανασιάδης. Πού να τον βάλω, δηλαδή, έξω με τους άλλους συντάκτες? Γιατί τι έχουν οι άλλοι συντάκτες, χολέρα? Εσύ γιατί δεν πας με τους άλλους συντάκτες? Δηλαδή θες να φύγω από το γραφείο μου, αυτό θες να πεις? Αυτό θες να πεις, πες το ρητά! Για το Θεό, ρε Γιάννη, δεν είπα τέτοιο πράγμα. Απλώς είπα οι δύο πρώτοι δημοσιογράφοι να μπουν στο ίδιο γραφείο. Πρώτα απ' όλα, αυτό το ίδιο πρώτοι δεν το καταλαβαίνω. Τι θα πει δύο πρώτοι? Άμα είναι δύο, ο ένας είναι πρώτος και ο άλλος είναι δεύτερος. Έχεις δει εσύ πουθενά να βγουν δύο πρώτοι? Αμέ, οι δρομείς, άμα φέρουν τον ίδιο χρόνο, είναι και οι δύο πρώτοι. Μα εμείς δεν τρέχουμε. Θέλετε να σας βάλουμε να τρέξετε? Όχι, θέλω να κάνεις την αξιολόγησή σου και μην μου λες για δρόμους και τέτοια. Εγώ σου λέω στα καλυστία. Υπάρχει ποτέ περίπτωση να βγουν δύο στα ρελάς? Όχι. Η πρώτη θα είναι στα ρελάς και η άλλη θα είναι Miss Young. Ανάμεσα σε μένα και τον Αθανασιάδη, τι συμβαίνει? Ποια είναι στα ρελάς? Καμία. Ποιος είναι πρώτος? Και οι δύο. Ωραία. Και να σου πω, ποιος θα κάτσει στην κεντρική καρέκλα στο δελτίο ειδήσεων? Μη μου πεις και οι δύο. Όχι, στην κεντρική καρέκλα θα κάτσεις εσύ. Και θα πείσεις τον Αθανασιάδη που στο κανάλι 5 καθόταν στο κέντρο να κάτσει αριστερά. Βεβαίως. Αν είναι έτσι, το δέχομαι. Και είδου το πλατό μας. Υπερσύγχρονο. Και αυτή εδώ είναι η καρέκλα σας. Τι πράγμα? Η καρεκλίτσα σας. Αυτή είναι η καρέκλα μου. Γιατί δεν σας αρέσει, είναι εργονομική. Δεν είναι αυτό, άλλο είναι το θέμα. Στην κεντρική καρέκλα ποιος κάθεται? Ο κύριος Σωτηρόπουλος, ποιος άλλος? Έχετε πρόβλημα με την καρέκλα? Βεβαίως. Δεν σας αρέσει? Να την αλλάξουμε αμέσως. Δεν πρόκειται για την καρέκλα, κυρία Ραγιά, μην κάνετε ότι δεν καταλαβαίνετε. Πρόκειται για τη θέση της. Τι εννοείτε? Δεν ξέρω και πώς να σας το πω. Είναι κάπως δυσάρεστη η θέση. Της καρέκλας? Όχι, η δικιά μου. Μα γιατί? Ξέρετε, η θέση της καρέκλας. Συγγνώμη, τώρα θα μιλήσουμε για τη θέση της καρέκλας ή για τη δικιά σας θέση? Για τη θέση της καρέκλας. Κυρία Ραγιά, αυτή η καρέκλα είναι κάπως πιο αριστερά από όσο φανταζόμουν. Και δεν τις πρόχνετε να πάει πιο δεξιά. Έχουνε ροδάκια αυτές, μετακινούνται. Δεν ξέρω αν μετακινείται όσο θα ήθελα. Θέλετε να την πάτε μακριά? Κυρία Ραγιά, θέλω την καρέκλα που είχα στο κανάλι 5. Θέλετε να σας φέρουμε ακριβώς την ίδια καρέκλα? Θέλω να κάθομαι στο κέντρο. Της καρέκλας? Κυρία Ραγιά, με κοροϊδεύετε? Θέλω να είμαι ο μεσαίος παρουσιαστής, να είμαι στο κέντρο. Μα δεν είστε μακριά από το κέντρο, είστε κέντρο-απόκεντρο. Ήλπιζα ότι αυτή η μεταγραφή θα σήμαινε κάποια προαγωγή για μένα. Μα τι εννοείται προαγωγή? Σας είχαν πρώτο δημοσιογράφο και σας έχουμε πρώτο δημοσιογράφο. Τι θέλετε πια, να σας κάνουμε αρχιμανδρίτη? Όχι, δεν θα ήθελα να με κάνετε αρχιμανδρίτη. Και να θέλατε δεν θα μπορούσαμε. Κυρία Ραγιά, θέλω να είμαι ο πρώτος παρουσιαστής στο δελτίο των 8:30. Μα είστε! Θα με τρελάνετε αφού κάθομαι αριστερά. Μα γι' αυτό είστε πρώτος. Όταν κάθονται τρεις άνθρωποι, ποιος είναι πρώτος? Αυτός που κάθεται αριστερά. Ωραία, τότε εγώ θέλω να κάθομαι δεξιά. Στη θέση του αθλητικογράφου. Όχι, δεξιά του κυρίου Σωτηρόπουλου. Μα δεξιά του κυρίου Σωτηρόπουλου κάθεται ο αθλητικογράφος. Και αν ο κύριος Σωτηρόπουλος κάτσει αριστερά. Να πάει δηλαδή ο αθλητικογράφος στο κέντρο. Μα γιατί να πάει και αυτό στο κέντρο? Σιαμέ είναι. Ο αθλητικογράφος δεξιά και εγώ στο κέντρο. Το θέλετε πολύ? Είναι όρος μου. Αν είναι έτσι, Ναι, τον αποδέχομαι. σας ευχαριστώ πολύ.
Συγγνώμη, κυρία Αθανασιάδη, τι είναι αυτό που κάνετε? Γαργάρες. Γαργάρες. Ναι, γαργάρες. Είστε κρυωμένος? Όχι, το κάνω για τη φωνή μου. Το χαμομήλι κάνει καλό στο λαιμό μου. Υπάρχουν και καραμέλες για αυτή τη δουλειά. Ναι, αλλά ξεραίνουν το λαιμό. Ναι, αλλά δεν κάνουν όμως θόρυβο. Σας ενοχλεί το. Δεν το έχω συνηθίσει, ίσως γι' αυτό. Α, με μένα θα το συνηθίσετε, ξέρετε, το κάνω κάθε μισή ώρα. Α, θα το ξανακάνετε. Βεβαίως, όταν πρόκειται να βγω στο δελτίο, κάθε μισή ώρα κάνω γαργάρες με χαμομήλι. Ωραία. Τι έχεις βρε κοριτσάκι μου, γιατί κάνεις έτσι και με ταράζεις? Μαμά, τα έχω κάνει σαν τα μούτρα μου. Και τι έχουνε τα μουτράκια σου, μπούλα μου, μια χαρά είναι. Μαμά, ο Αθανασιάδης με πιέζει να καθίσει στην κεντρική καρέκλα. Τα μάτια κατεβαίνουν στο πανεπιστημίου. Θα έχουμε φασαρίες. Ελπίζω. Το απέφχομαι δηλαδή, αλλά εμείς πρέπει να είμαστε σε ετοιμότητα βέβαια. Έλα, Ευγένεια, πήγαινε τώρα. Δεν με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή η διαδήλωση. Τι δεν σε ενδιαφέρει, ρε, να δω και για το κέντρο της Αθήνας. Και εμένα και για τη γούνα μου. Άντε, πήγαινε, άφησέ μας μόνες τώρα. Συγγνώμη, κύριε Σωτηρόπουλε, γιατί βαράτε τόσο δυνατά τη γραφομηχανή? Άμα δεν τη χτυπήσω, δεν γράφει από μόνη της. Υπάρχουν και πιο σύγχρονα μοντέλα. Που γράφουν από μόνα τους. Όχι, που κάνουν λιγότερο θόρυβο. Α, όλα και όλα. Η Οριάννα μου είναι η πρώτη μου μηχανή και δεν την αλλάζω με τίποτα. Και αν δεν αλλάζετε? Τη γραφομηχανή μου. Τη φωνάζω Οριάννα. Το δικό σας πώς το λένε? Αβάπτιστο. Α, η Οριάννα μου είναι η πρώτη μου μηχανή και δεν την αλλάζω με τίποτα. Το βρίσκεται όμως πάρα πολύ απαραίτητο να καπνίζετε το ένα τσιγάρο μετά το άλλο? Και πώς να καπνίζω, το ένα τσιγάρο πριν το άλλο? Να καπνίζετε λιγότερο, ο καπνός κάνει κακό στη φωνή μου. Αμάν πια αυτή η φωνή σας. Είναι εργαλείο της δουλειάς μου, κύριε Σωτηρόπουλε. Ειδήσεις θα βγείτε να πείτε, κυρία Αθανασιάδη. Δεν θα τραγουδήσετε το Ριγολέτο. Μαμά, δεν είναι τόσο απλό. Μπορείς να μου πεις πώς θα πω στο Γιάννη ότι ο Αθανασιάδης θα κάτσει στο κέντρο? Θα του πεις, Γιάννη, ο Αθανασιάδης θα καθίσει στο κέντρο. Και ο Γιάννης θα με σκοτώσει. Δεν είναι ανάγκη να γίνει και φωνικό, υπάρχουν και άλλες λύσεις. Μα πώς θα κάτσουνε και οι δύο στο κέντρο? Θα πάρεις την ακριανή καρέκλα, θα την βάλεις δίπλα στην άλλη και θα καθίσουν και οι δύο κοντά στο κέντρο. Μα όσο κοντά και να είναι οι δύο καρέκλες, η μία θα είναι στο κέντρο και η άλλη αριστερά. Άρα το πρόβλημα είναι οι δύο καρέκλες. Ναι. Βάλ' τους να καθίσουν σε ένα αντιθέσιο καναπεδάκι. Έλα βρε μαμά, τι λες? Βλακίες. Γιατί δεν τους καταλαβαίνω αυτούς τους βεντετισμούς. Τους καταλαβαίνουν εκείνοι και αυτό μου φτάνει. Ας κάτσει ο Γιάννης στο κέντρο και να πάρει τον Αθανασιάδη στα γόνατά του. Έλα βρε μαμά μου, αφού το βλέπεις δεν υπάρχει λύση. Θα το λύσω εγώ το πρόβλημα. Πώς? Φώναξέ μου το Γιάννη εδώ. Κι άσε με μόνη μαζί του. Τι είναι, Γιολάντα, γιατί με κοιτάς έτσι? Τίποτα, κάτι παρατηρώ. Τούτο σου δεν είναι καλό. Γιολάντα, με ξέρεις τόσα χρόνια τώρα, το είδες? Όχι, είναι καιρός που θέλω να σου το πω. Έχεις ένα μικρό ελάττωμα στο αμφάς. Και η θέση που έχεις στις ειδήσεις δεν σε κολακεύει καθόλου. Δεν κατάλαβα. Γιάννη, πρέπει να αλλάξεις θέση στις ειδήσεις. Γιατί? Γιατί δεν έχεις ωραίο αμφάς, προφίλ είσαι πιο καλός. Και τι με αυτό? Πώς, όταν κάθεσαι στην κεντρική καρέκλα, σου έρχεται η κάμερα φάτσα φόρα και πλαταίνει η μούρη σου και γίνεται σε μπατάτα. Τι να κάνω με αυτή τη μούρια? Πώς, μπορείς κάτι να κάνεις, να καθίσεις στην αριστερή καρέκλα, να γυρίζεις λίγο το κεφάλι σου και να λες τις ειδήσεις τρουακάρ. Μα είναι δυνατόν να στρίβω το κεφάλι μου? Ο Εμίλιος Λιάτσος γιατί το γέρνει? Ωραία, να το στρίβω λιγάκι, αλλά στην κεντρική καρέκλα. Όχι, στην κεντρική δεν είναι καλά, αριστερά πρέπει να καθίσεις. Μα αριστερά κάθεται ο δεύτερος δημοσιογράφος. Λάθος, αριστερά κάθεται ο πρώτος, διότι Γιάννη μου, εμείς οι δυτικοί λαοί κοιτάζουμε από τα αριστερά προς τα δεξιά. Οι Άραβες κοιτάζουν από δεξιά προς τα αριστερά. Δεν πειράζει, εγώ θέλω να κάτσω δεξιά. Μα δεν κάνουμε εκπομπή στα αραβικά κράτη. Ωραία, να κάτσω αριστερά. Και στο κέντρο ποιος θα κάτσει? Όλο και κάποιος θα βρεθεί. Γιολάντα, γιατί δεν μου μιλάς τα ίσα? Γιατί δεν μου λες ότι η Άννα έχει υποσχεθεί τη θέση στον Αθανασιάδη? Και γιατί δεν μου το λέει η ίδια η Άννα? Γιατί με παίζετε πινκ-πονγκ μάνα και κόρη? Απ' την Άννα στην Καϊάφα. Ωραία, Γιάννη, και εσύ. Γιατί κάποιος πρέπει να υποχωρήσει για να λυθεί επιτέλους αυτό το ζήτημα, το καρεκλάτο. Το θέμα δεν είναι καρέκλα, Γιολάντα. Το θέμα είναι ποιος θα πει την πρώτη είδηση. Αν είναι έτσι, να καθίσει ο Αθανασιάδης στην κεντρική θέση και να πεις εσύ την πρώτη είδηση. Αυτό πώς θα ακούς? Αυτό συζητείτε. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, έχουμε και λέμε πρώτη είδηση δηλώσεις Μητσοτάκη. Δεύτερη, κοσυφοπαίδιο. Τρίτη, τραπεζική. Τέταρτη, φοιτητές. Αυτό βάλει το πρώτο. Γιατί να το βάλω πρώτο αφού δεν γίνονται φασαρίες? Θα γίνουν, το διαισθάνομαι. Κοίτα το γρουσούζι που θέλει να φάνε ξύλο τα παιδιά. Δεν θέλω να φάνε ξύλο τα παιδιά, θέλω καυτή επικαιρότητα. Λοιπόν, έχουμε χώρο αν γίνουν φασαρίες. Μετά, τι έχουμε μετά? ΕΙΔΑΠ, Συμβούλιο Ασφαλείας, Παπαντρέου, Κύπρος, Μιτεράν, Σαμαράς και Παπαρίγα. Ωραία. Λοιπόν, ο κύριος Αθανασιάδης θα κάτσει στο κέντρο, ο κύριος Σωτηρόπουλος αριστερά. Πρώτη είδηση ο κύριος Σωτηρόπουλος. Τι εννοείς, Άννα, θα αρχίσουμε από τα αριστερά? Ναι, γιατί πού το βρίσκεις το πρόβλημα? Θα αρχίσουμε με την κάμερα 2.
Πολλές ευρεσιτεχνίες έχετε σε αυτό το κανάλι. Γιατί το λέτε αυτό, αγαπητέ μου, τι πάθατε? Κυρία Ραγιά, Μάλιστα. δεν απευθύνομαι σε εσάς. Κι εγώ κυρία Ραγιά είμαι. Ναι, αλλά αυτή τη στιγμή μιλάω στην κόρη σας. Κυρία Ραγιά, δεν ζήτησα τη μεσαία καρέκλα επειδή είναι πιο αναπαυτική, τη ζήτησα για να αρχίζει το δελτίο με μένα. Ναι, το καταλαβαίνω. Δεν φαίνεται. Κυρία Ραγιά. Ναι. Μα δεν μιλάω σε εσάς. Κυρία Ραγιά, ή λέω την πρώτη είδηση ή φεύγω από το κανάλι. Σας παρακαλώ όμως μη φωνάζετε. Βαλεντίνη, έλα μέσα. Γρηγόρη, Τι είναι? έχουμε μια μικρή αλλαγή στο δελτίο. Θα ξεκινήσουμε από τον Αθανασιάδη τελικά. Κύριε Σωτηρόπουλε, έχουμε μια μικρή αλλαγή στο δελτίο. Ανά, τι θέλεις, Το έχουμε διαλύσει σαν σύζυγοι. Θες να το διαλύσουμε και σαν συνεργάτες? Γιαννάκη, σε παρακαλώ, μην κάνεις έτσι. Μου ανεβαίνει η πίεση. Δεν με νοιάζει η πίεσή σου, Γιολάντα. Αυτό που με νοιάζει είναι η καριέρα μου. Θέλεις να πεθάνω? Κυρία Άννα. Τι είναι, Λουκία? Σας παρακαλώ, τι γίνεται στη Μητροπόλεως, πέστε μου, σας παρακαλώ. Τι σε νοιάζει εσένα? Έχω παιδί στο πανεπιστήμιο. Είναι στη διαδήλωση ο γιος μου, ο Σωτήρης. Τίποτα δεν γίνεται, ησύχασε, Λουκία. Ο κύριος Ευγένιος μου είπε ότι γίνονται πολλές ταραχές εκεί. Να του πεις το Ευγένιο να σταματήσει, θα του πω καμιά βαριά κουβέντα. Όχι, όχι, κυρία Άννα μου, μην του πείτε τίποτα. Μην του πείτε τίποτα, σας παρακαλώ. Εγώ να πηγαίνω τώρα. Λοιπόν, Έλα, Γιάννη, σε παρακαλώ, μη με πιέζεις. Ανά, όχι μόνο θα καθίσω στην κεντρική καρέκλα, αλλά θα πω και την πρώτη είδηση. Αλλιώς δεν βγαίνω στο δελτίο. Βαλεντίνη. Γρηγόρη, Τι είναι πάλι? έχουμε ακόμα μια αλλαγή στο δελτίο. Κυρία Αθανασιάδη, έχουμε μια μικρή αλλαγή στο δελτίο. Κυρία Ραγιά. Μην πείτε τίποτα, Άννα, πάρε τη Βαλεντίνα. Αμόρις μου, το καθόλου. Γρηγόρη, Αν μου πεις ότι έχουμε κι άλλη αλλαγή στο δελτίο, θα πέσω από το παράθυρο. πέσε. Κύριε Σωτηρόπουλε, έχουμε μια μικρή αλλαγή. Αυτό ήταν. Δεν βγαίνω στο δελτίο. Γιάννη, μην φτάνουμε στα άκρα. Εσείς με φτάσατε στα άκρα. Έχεις δίκιο, βρήσε μας, αλλά βγες στο δελτίο. Πάρε εσύ τη Βαλεντίνη. Τι να την κάνω? Ό,τι την έκανες και πριν. Πάρε τη Βαλεντίνη, σου λέω. Κύριε Ραγιά, πάρτε επιτέλους μια απόφαση. Έχω λιώσει τα πόδια μου πια πάνω κάτω. Έλα, Βαλεντίνη, μην δυσκολεύεις και εσύ την κατάσταση. Καλά σου λέει το κορίτσι, πόσο θα το τρέξει πέρα δόθε. Πρέπει να ληφθεί μια τελική απόφαση και πρέπει να την πάρουμε και τρεις μαζί. Φώναξε τον Αθανασιάδη. Δεν μπορεί, είναι στο μακιγιάζ. Τι κάνει? Ψαρεύει. Βάφε το άνθρωπος. Σε 20 λεπτά βγαίνετε στον αέρα. Εγώ, κυρία Αθανασιάδη, μου έχω βάψει μέχρι και την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Κατευχαριστημένη έμεινε. Δεν ξέρω πόσο κατευχαριστημένη έμεινε η κυρία Βουγιουκλάκη, εγώ πάντως δεν είμαι και πολύ ευχαριστημένος. Γιατί? Δεν ξέρω, σαν πολύ χλωμός δεν είμαι. Τι διάλογο με του κόχρωμα με βάψατε? Όχι και του κόχρωμα τα καλλιτικά μου, τα καλύτερα καλλιτικά της αγοράς. Τι νούμερο make-up βάλατε? Το 12 έβαλε. Γι' αυτό είμαι σαν πεθαμένος. Δεν σας είπα να μου βάλετε το 13. Μα το 12 είναι το ωραίο. Ναι, αλλά εγώ θέλω το 13 για να βγω στο δελτίο. Με συγχωρείτε, λιγάκι είμαι μπερδεμένη. Ξέρετε, είμαι στεναχωρημένη πολύ σήμερα. Ο Σωτήρης μου έχει πάει στη διαδήλωση. Εντάξει, σας καταλαβαίνω, κυρία Λουκία μου. Μόνο κάντε λίγο σύντομα γιατί σε λίγο βγαίνω στον αέρα. Μάλιστα. Γιάννη, μη φωνάζεις. Εσύ θα ξεκινήσεις το δελτίο, στο είπα. Θα ξεκινήσω το δελτίο. Ναι. Πάλι θα τρέχω να τα αλλάζω, δεν με λυπάστε. Σκάσε εσύ, δεν θα πας πουθενά. Μα αφού ο κύριος Αθανασιάδης ξέρει ότι αυτός θα πει την πρώτη είδηση. Αυτός θα την πει. Εγώ θα ξεκινήσω το δελτίο και αυτός θα πει την πρώτη είδηση. Πώς γίνεται αυτό, ρε μάνα, θα μας τρελάνεις. Όπως ακριβώς το είπα. Θα ανοίξεις εσύ το δελτίο, θα καλησπερίσεις τον κόσμο, θα παρουσιάσεις τον Αθανασιάδη και μετά αυτός θα πει την πρώτη είδηση. Άννα, χτυπήσανε τα ΜΑΤ. Τα ΜΑΤ χτυπήσανε στη Μητροπόλεως. Έχουμε τραυματίες. Μα τι κάνατε εκεί, Τώρα με έχετε βάψει ερυθρόδερμο. Όχι και ερυθρόδερμος, είστε... σαν να σας έχει αρπάξει λίγο ο ήλιος. Δεν είμαι σαν να με έχει αρπάξει λίγο ήλιος. Εγώ έχω γκαγκανιάσει τελείως. Εσείς δεν θέλετε το 12. Μα μου βάλατε το 13. Το 13 δεν το έχουμε, μας τελείωσε. Σας έβαλα το 14. Εγώ θέλω το 13 για να βγω στο δελτίο. Αφού σας λέω πως δεν το έχουμε το 13. Πού να το βρω, να το γεννήσω! Λουκία, τα μάτια πάνω τους φοιτητές. Πότε? Τώρα, πριν 5 λεπτά. Θεέ μου, Σωτήρη μου, παιδί μου, έρθει! Κυρία Λουκία, πού πάτε, βγαίνω στον αέρα, βγαίνω! Αχ, κυρία μου, χτύπανε το παιδί μου. Αχ, Σωτήρη μου, παιδί μου! Καλά, βρε κορίτσι μου, μην κάνεις έτσι. Δεν θα πάθει τίποτα ο Σωτήρης. Τόσα παιδιά είναι στη διαδήλωση. Αχ, δεν είναι πολλά. 800 είναι. Από 10 αναδύριο κάθε ματατζής τις έφαγε και ο Σωτήρης μου. Α, το έχεις υπολογίσει κιόλας. Αχ, χοντρικά. Κυρία Άννα μου, εσείς, μόνο εσείς που έχετε υψηλές γνωριμίες μπορείτε να σώσετε το γιο μου. Τι να κάνω, να σταματήσω τη διαδήλωση ή να τηλεφωνήσω στο διοικητή της αστυνομίας να μην δέρνουν ειδικά το Σωτήρη? Αν το συλλάβουνε, τι θα κάνω εγώ, κυρία Άννα μου. Υπομονή. Αχ, να πάτε στο διοικητή και να του πείτε να τον απελευθερώσει, σας παρακαλώ. Δεν το ξέρω τον άνθρωπο. Τότε να πάτε σε έναν ανώτερο, να πάτε στον Υπουργό, να πάτε στο Μητσοτάκη.
Να πάει στο Μητσοτάκη για το θέμα του Σωτήρη. Αμέ, γιατί να μην πάει. Τόση υποχρέωση της έχει ο Μητσοτάκης. Κάθε μέρα η κυρία να τον βγάζει στις ειδήσεις. Σώπα καλέ, θα απασχολήσει το Μητσοτάκη για αυτό το θέμα. Τόσα προβλήματα λύνει ο άνθρωπος. Σιγά που τα λύνει. Ας λύσει τουλάχιστον το θέμα του Σωτήρη μου, σας παρακαλώ. Λουκία μου, δεν έχει συλληφθεί ακόμα. Αν γίνει κάτι τέτοιο θα το φροντίσουμε όλοι. Στο υποσχόμαστε. Α, εδώ είστε και σας έψαχνα. Καλέ, γιατί ξεβαφτήκατε. Κάνετε πως δεν καταλαβαίνετε. Κυρία Ραγιά. Μάλιστα, παιδί μου. Δεν απευθύνομαι σε εσάς. Κυρία Ραγιά, αυτό που συμβαίνει εδώ μέσα είναι απαράδεκτο. Ναι, συμφωνώ, αλλά πιο απ' όλα εννοείται. Ζήτησα από την κυρία Λουκία να με βάψει με make-up νούμερο 13 και εκείνη εννοεί να με βάψει με το 12. Και η Αλίκη Βουγιουκλάκη το 12 βάζει. Δεν με ενδιαφέρει τι κάνει Βουγιουκλάκη. Δεν σας αρέσει Βουγιουκλάκη? Εμένα μ' αρέσει πολύ. Εγώ θέλω το 13 για να βγω στο δελτίο. Γιατί με το 12 δεν μπορείτε να τις πείτε τις ειδήσεις. Αφού δεν το έχω το 13. Γιατί με ξεφτιλίζετε έτσι? Βάλ του το 14. Δεν το θέλει. Νομίζω ότι βγαίνει κόκκινος. Έλα, Λουκία, ανακάτεψε το 12 με το 14 να βγει το 13. Αλλά κάνε κάτι, Κύριε Αθανασιάδη, σε 10 λεπτά βγαίνετε στον αέρα. Δεν βγαίνει πουθενά πριν λυθεί το πρόβλημά μας. Ποιο πρόβλημα? Το πρόβλημα έχει λυθεί. Πρέπει να βαφτείτε. Εγώ δεν πάω στο μακιγιάζ πριν συζητηθούν όλα εδώ μέσα. Λοιπόν, Λουκία, αφού δεν πάνε στο μακιγιάζ, φέρ τα συνεργάτες, θα τους βάψεις εδώ. Μάλιστα. Και εσύ, Βαλεντίνη, πήγαινε στον Γρηγόρη και πες του ότι θα γίνει αυτό που αποφάσισα. Να πάω, αλλά είναι η τελευταία φορά, σας ειδοποιώ. Έλα, πήγαινε, σε παρακαλώ, πήγαινε. Συγγνώμη, τι έχετε αποφασίσει? Γρηγόρη. Βαλεντίνη, αν ήρθες να πεις για καμιά αλλαγή στο δελτίο, αν σηκωθείς να φύγεις. Όχι, δεν. Καμία αλλαγή. Ο Σωτηρόπουλος θα προλογίσει το δελτίο και την πρώτη είδηση θα την πει ο Αθανασιάδης. Βαλεντίνη, γαμώ τα κανάλια σας. Ό,τι πεις εσύ, Γρηγόρη μου, ό,τι πεις. Ωραία, το δέχομαι. Για σήμερα λύνεται το πρόβλημα. Αύριο, μεθαύριο, τι θα γίνει? Κάθε μέρα θα με παρουσιάζει ο κύριος Σωτηρόπουλος. Μπορείς να το παρουσιάζεις κι εσύ. Καλέ, καθίστε να σας βάψω. Μην κουνιέστε, Παιδιά, τι κάνετε, σε 5 λεπτά βγαίνετε, ο Γρηγόρης φωνάζει. Έρχονται, πες του, έρχονται. Θεέ μου, δεν θα προλάβω. Μένα θα τα ξαναβάλει πάλι ο Γρηγόρης. Μπορώ να κάνω κάτι να σε βοηθήσω. Σας παρακαλώ, αν θέλετε, πάρτε το make-up αυτό και βάλτε λίγο στον κύριο Σωτηρόπουλο και έρχομαι σε λίγο. Γιατί να μου βάλει make-up? Γιατί πρώτα μπαίνει το make-up και μετά η πούδρα. Γιατί ανακατεύεστε? Δεν λέω αυτό, μωρέ. Λέω γιατί να βαφόμαστε αφού δεν έχει λυθεί το πρόβλημα. Θα λυθεί, κάτσε να σε πασαλείψω. Άννα, γιατί δεν μας λες από αύριο ποιος θα λέει την πρώτη είδηση? Γιατί καλέ δεν το κάνετε να αλλάξω όπως τα μονάζιγα. Σταμάτασε, Λουκία, μην ανακατεύεσαι. Μωρ, καλά λέει, γιατί δεν το πάτε να αλλάξει. Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή Σωτηρόπουλος, Τρίτη, Πέμπτη Αθανασιάδη. Α, δεν το δέχομαι, δεν το δέχομαι. Γιατί έτσι ο κύριος Σωτηρόπουλος παίρνει 3 μέρες. Μην κουνιέστε, σας λέω. Τότε σαν τα μοναζιγά με τις ημερομηνίες. Σιγά μην το παίξουμε κοροναγράμματα. Εγώ 3 χρόνια είχα το δελτίο των 8.30 και δεν εννοώ να το μοιραστώ. Γιατί εγώ δεν είχα το δελτίο των 8.30. Ναι, αλλά ποιο είχε πιο μεγάλη ακροματικότητα? Τώρα τι θα γίνει, θα βγάλετε έξω τις ακροματικότητες, θα τις μετρήσετε να δούμε ποιος την έχει πιο μεγάλη. Παιδιά, τι κάνετε, σε 3 λεπτά βγαίνετε. Ο Γρηγόρης κοντεύει να πάθει συγκοπή από την αγωνία. Λοιπόν, αποφασίστε. Ή βγαίνετε ή τεινάστε το δελτίο στον αέρα. Πολύ καλά. Αφού το θέτετε έτσι, εγώ θα βγω. Κι εγώ θα βγω. Βγείτε που να μη σώσετε. Καλέ που πάτε, δεν σας έχω τελειώσει ακόμα. Λίγο ρούζ να σας βάλω. Σιγά μην τους βάλεις και βλεφαρίδες. Πάμε. Είναι στο πλατό. Επιτέλους, σε 45 βγαίνουμε. Πού πάτε? Να καθίσω. Στην καρέκλα μου. Η καρέκλα σας είναι αυτή. Κυρία Ραγιά. Κεριά και λιμάνια, τι θες πάλι καλέ? Πρώτον, δεν απευθύνομαι σε εσάς. Και δεύτερον, κυρία Ραγιά, κάτι είχαμε συμφωνήσει για την καρέκλα. Άννα, δεν είχαμε συμφωνήσει για την κεντρική καρέκλα. Δεν θυμάμαι. Όχι και δεν θυμάστε. Ειλικρινά δεν θυμάμαι. Το υποσχέθηκε και το ανέρασα τόσες φορές που δεν θυμάμαι. Ναι, αλλά το πρόβλημα πρέπει να λυθεί. Άννα, γιατί δεν κάθονται? Τι γίνεται εκεί κάτω? Παρετούμε, Γρηγόρη, δεν το βλέπεις. Δεν βγάζεις τίποτα με αυτή τη στάση. Λέγε, εγώ ή αυτός. Σε 30 βγαίνουμε. Γιάννη, έλα, με πιέζεις, σε παρακαλώ. Λέγε. Γιάννη μου, έλα, κάτσε στην αριστερή καρέκλα, κάνε το για μένα, κάνε το για το γάμο μας. Πολύ καλά, ας το κάνω. Α, όχι, αν είναι έτσι δεν το δέχομαι. Εγώ θα καθίσω αριστερά. Παρακαλώ, καθίστε. Όχι, σας παρακαλώ, καθίστε. Όχι, εγώ σας παρακαλώ, καθίστε. Όχι, σας παρακαλώ, καθίστε. Δεν το πιστεύω αυτό που βλέπω. Σε 10 βγαίνετε, ρίχνω το σήμα. Σας παρακαλώ, καθίστε. Μα σας παρακαλώ, καθίστε. Όχι, εγώ σας παρακαλώ. Μα εγώ σας παρακαλώ, καθίστε. Καλέ, αφήστε τις ευγένειες, παλαιοκαθείτε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια, Άννα. Τα κατάφερες. Μου πήρες μέσα από τα χέρια το δελτίο των 8.30 και το έδωσες στον Αθανασιάδη. Έλα, Γιάννη μου, είμαστε και οι δύο πολύ κουρασμένοι. Έλα, στο συζητήσουμε μια άλλη φορά το θέμα αυτό. Δεν θα σε απασχολήσω πολύ. Ένα πράγμα μόνο έχω να σου πω. Φεύγω από το σπίτι. Τι πες? Φεύγω από το σπίτι. Χωρίζουμε.